Σήμερα θα σας πάρω μαζί μου στο εργαστήριο για να σας δείξω πώς καρφώνουμε μία πέτρα όταν αυτή έχει φύγει πάνω από το κόσμημά σας. Μην ανησυχείτε, είναι κάτι πολύ απλό για εμάς και θα σας βάλουμε μέσα στα μυστικά του Casa Nalba. Αυτό είναι το σκουλαρίκι, του λείπει μία πέτρα, μου το έφερε μία πελάτησα που της έφυγε μετά από χρόνια και τώρα θα δείτε πώς θα το φτιάξουμε. Εδώ λοιπόν έχω μία βάση η οποία επάνω έχει ένα υλικό που μόλις το ζεστάνω θα μαλακώσει. Ας το ξεκινήσουμε. Ανάβω το φλόγιστρό μου. Το ζεσταίνω λίγο, όχι πάρα πολύ. Τοποθετώ επάνω το κόσμημα που θέλει να καρφωθεί. Περιμένω λίγη ώρα. Αυτό περιστρέφεται όπως βλέπετε. Τώρα λοιπόν θα πάρω την πέτρα από εδώ και θα την τοποθετήσω μέσα στην τρυπούλα. Παίρνω τώρα το εργαλείο μου, στην άκρη του έχει μία μυτούλα που θα πατήσω το μέταλλο για να ανέβει επάνω στην πέτρα. Θα πάρω το σκουλαρίκι που έχει πλέον ενσωματωθεί στο υλικό μου, δεν κουνιέται καθόλου. Θα το βάλω κάτω από το μικροσκόπιο και ξεκινάω. Βγάζω λοιπόν το σκουλαρίκι από εδώ και αν το δείτε είναι καινούριο. Έτσι λοιπόν, σήμερα σας έδειξα πώς καρφώνουμε τις πέτρες στο εργαστήριο. Αν χρειαστείτε οτιδήποτε, αν έχει φύγει κάποια πέτρα από το κόσμημά σας, μπορείτε να το φέρετε στο Casa Nalba και να σας το φτιάξουμε με τον καλύτερο τρόπο.